Εδώ. Συνέχεια από τα χρυσάφια τα σημερινά. Σημερινά ψάρια μόνο, δεν θα λες. Ασύλληπτη εμπειρία. Στα 8 μποφόρ. 8 μποφόρ. Ηλίας και Μανώλης μαζί. Το δίδυμο της καταστροφής. Το δίδυμο της καταστροφής, Μανώλη μου. Ναι, Ηλία μου, να πεις? τίποτα, σήμερα δοριστήκαμε λίγο, να το κάνουμε πολύ τέτοια ψαρέματα, με 8 μποφόρ, μόνο Μανώλης Ηλίας. Όλοι οι άλλοι χιάζονται και φεύγουνε. Τι έπαθε σήμερα? Ηλία μου, σήμερα σε έχω ξεσχίσει. Τι έπαθε σήμερα με τη θάλασσα? Ηλία μου, έπεσα μέσα 2 φορές, με την απόχη, για να κάνουμε τα ψάρια μου. Εντάξει, θέλω στον κόπο. Να δίνουμε όλα. Μπράβο μας. Μπράβο μας. Χρόνο. Εντάξει είμαστε. Φέρε, πήρασε πάρω να πει.